Η εξαφάνιση του οποίου Ζήναμου είχε δηλωθεί στις 18 Απριλίου και 15 μέρες μετά, δυστυχώς αυτή η υπόθεση είχε τραγική εξέλιξη. Εντοπίστηκε νεκρός ο 43χρονος Νίκος Καραπουναρλίδης, δημοτικός υπάλληλος στο Δήμο Βερίας, σε κανάλι στην περιοχή Χαλκιδόνα Θεσσαλονίκης. Μας ανοίγει το σπίτι της η μητέρα του, η κυρία Αθηνά. Δεν θα πω τίποτα άλλο, θα πω μόνο ότι μοιράζεται αυτόν τον σπαραγμό και κρατάω μόνο αυτό που μου είπε. Αλίμονο στο γονιό που καλείται να συνοδεύσει το παιδί του στο τελευταίο τόπο κατοικίας του. Τα υπόλοιπα ας τα πει η ίδια. Έτσι είναι, αυτή είναι η αλήθεια, Στρατή. Παρακαλώ. Τραγικό τέλος είχε η αναζήτηση του 43χρονου Νίκου από τη Βέρεια, ο οποίος είχε εξαφανιστεί από τις 18 Απριλίου και βρέθηκε το πρωί της Μεγάλης Πέμπτης νεκρός από έναν αγρότη που τον εντόπισε μέσα σε αρδευτικό κανάλι στη Χαλκιδόνα Θεσσαλονίκης. Σύμφωνα με πληροφορίες από την πρώτη εικόνα που σχημάτισαν οι αρχές, δεν προκύπτει πως ο θάνατος του οφείλεται σε εγκληματική ενέργεια. Ωστόσο, στα ακριβή αίτια και τις συνθήκες του θανάτου του, αναμένεται να ρίξει φως η ιατροδικαστική εξέταση. Η εκπομπή μας με το Στράτη Λιμνιό ταξίδεψαν στη Βέρεια, όπου συνάντησαν τη μητέρα του άτυχου 43χρονου. Νίκο μου, αγόρι μου, Νίκο μου, σε περιμένω πριν τα γενέθλιά σου, αγόρι μου, την Κυριακή τα γενέθλια είχες. Μαμά, 5/5, ξέρεις τι είναι, ξέρω, αγόρι μου, τι είναι, ξέρω τα γενέθλιά σου είναι. Γιατί ρε Νίκο, γιατί, αυτό το γιατί. Αυτό το γιατί με βασανίζει χρόνια. Περιμέναμε να γιορτάσουμε όλοι το Πάσχα, την Ανάσταση του Κυρίου, και το σπίτι αυτό έχει βυθιστεί σε πόνο βαθύ. Τους 18 Απριλίου ξεκίνησαν όλα έτσι. Εκείνη την ημέρα. Τι έγινε εκείνη την ημέρα? Εκείνη την ημέρα σηκώθηκε ο Νίκος να πάει, πως κάθε φορά στη δουλειά του, δούλευε στη Βέρεια στο Δήμο, σηκώθηκε. Όπως τον καφέ, τώρα τα ετοίμασα, έφυγε. 7 και 4 είχε αστικό. Άντε γεια σου μαμά, στο καλό. Κι άλλο Νίκος δεν ήρθε το μεσημέρι, τον περίμενα. Μία η ώρα, το πολύ δύο εδώ. Δεν ήρθε. Κάποτε έλειπε, είχε κοπέλα στη Δέρη, ένα μπορεί με το κορίτσι. Και έλειπε και βράδια. Την άλλη μέρα μόλις ξημέρωσε, παίρνω στη δουλειά του τηλέφωνο. Ήρθε ο Νίκος, ήρθε χθες, τώρα λέει το πρωί δεν ήρθε. Πήγα στην αστυνομία και από τότε, ναι, δήλωσα εξαφάνιση. Και από τότε ψάχνα τον Νίκο και τον Νίκο δεν τον έβρισκα. Και περίμενα. Και περίμενα και δεν ήρθε ο Νίκος μόνο. Έχεις δύο παιδιά, ναι, ο μικρότερός σου. Ο Νίκος, ο Νίκος, η αδυναμία σου μεγάλη. Όπως κάθε μάνα, ποια μάνα δεν έχει αδυναμία στα παιδιά της. Είχε μια πολλών χρόνων περιπέτεια, ναι, έτσι. Αντιμετώπισε ένα πρόβλημα με τις ουσίες. Ποτέ δεν τον άφησα. Διώξτο να με λένε. Λέω, όσο ζω, λέω, η μάνα δεν διώχνει το παιδί της. Δεν το διώχνω, λέω, θα είμαι δίπλα του, θα είμαι, δεν θα το διώξω αυτό το παιδί. Πολλά χρόνια αυτή η περιπέτεια. 20 χρονάκια. Είναι μαρτύριο. Μαρτύριο, παιδιά, για αυτά τα παιδιά. Ένας δεν βρέθηκε να πει κακό λόγο για τον Νίκο. Όχι, να είναι καλά. Ήτανε το καλύτερο, όχι παιδί, τα παιδί μου, το καλύτερο και το φιλότιμο παιδί. Ό,τι έκανε, κακό στον εαυτό του έκανε και στην οικογένειά του. Δεν το ήθελε. Αυτό έκανε ο Νίκος. Σε κανένα κακό, με κανένα δεν μάλλον δεν έκανε. Ό,τι έκανε κακό, τον εαυτό το έκανε ο Νίκος με όλα αυτά τα χρόνια. Αυτά είναι τα δηλητήρια, Στρατή, που καταστρέφουν την νεολαία. Παντού έτρεχα να βρω βοήθεια, Στρατή, να το σώσω. Δεν κρυβόμουν πίσω από το δάχτυλο να πω ότι ο Νίκος δεν είναι από ουσίες. Μεγάλη Πέμπτη εντοπίζεται. Μεγάλη Πέμπτη. Είναι η στιγμή που σου παίρνουν στο τηλέφωνο και σου δεν το ανακοινώνουν. Δεν πήρανε την κόρη μου, πήρανε. Πώς να αντέξω την αδερφή. Έρχεται μαμά, βρήκαμε τον Νίκο να δεν ζει. Έβλεπα τις μάνες και έλεγα, αχ, αυτές οι μάνες, αλλά τώρα τις καταλαβαίνω κι εγώ. Τι πόνο έχουνε που δεν φεύγει. Τώρα καταλαβαίνω κι εγώ τον πόνο που έχω, Στρατή μου, τώρα καταλαβαίνω. Είναι αβάσταχτος ο πόνος. Αβάσταχτος είναι πόνος. Πώς θα το ξεπεράσω.
Αχ, μανούλες, πώς αντέξατε κι εσείς. Πώς αντέξατε.